Νέα παραλία Θεσσαλονίκης, διαμέρισμα πρώτο στη θάλασσα με φανταστική θέα, όλη την πόλη να απολαμβάνει στα μαγευτικά ηλιοβασιλέματα του Θερμαϊκού. Από όλο το σπίτι, πλήρως ανακαινισμένο, θα μπει κάποιος πρώτος. Σαλοτραπεζαρία, χωριστή κουζίνα, καινούρια. Το χολ με πόρτα ασφαλείας και μπαίνουμε στο χώρο νύχτας. Μικρό δωμάτιο υπηρεσίας ή γραφείο. Το βεσέ. Το μεγάλο μπάνιο με χώρο για πλυντήριο. Όλα καινούρια, ανακαινισμένα. Δύο ντουλάπες, μία στο χολ. Το σπίτι είναι διαμπερές, φωτεινό, με άλλα δύο μεγάλα δωμάτια και ένα τρίτο δωμάτιο μικρό. Φύλλο κτηματική.